του Θεού τα πράγματα. Φεγγαράκι μου λαμπρό, φέγε μου να περπατώ, να πηγαίνω στο σχολείο, να μαθαίνω γραμμάτα, γραμμάτα, σπουδάματα του Θεού τα πράγματα. Έλα, έλα ζουζούνα μου, έλα που έχεις γίνει θηρίο. Έλα ζουζουνάκι μου. Πες γεια σου, γεια σου. Τι θέλεις να κάνουμε? Το βάλαμε μακριά και δεν φτάνεις τώρα. Πας να μου δείξεις τι θέλεις? Αυτό είναι το πιάνο αυτό. Περίμενε. Ποιο θέλεις? Αυτό. Ποιο θέλεις? Αυτό, να σου δείξω. Αυτό είναι πρόγραμμα, δεν είναι παιχνίδι. Τα μπέμπια θες να κάνουμε? Το μπέμπι, περίμενε, να βρω το μπέμπι. Να βρω που είναι το μπέμπι. Να βρούμε που είναι το μπέμπι, να το φτιάξουμε το μπέμπι. Τι έχεις αγαπούλα μου? Πας να κάνεις τα κακά σου εσύ? Ναι, τα κακά σου πας να κάνεις, σε ξέρω εσένα. Θες να πας στη λεκάνη να τα κάνεις? Να σε βάλω στη τουαλέτα? Όχι, απάνω σου θέλεις. Πού? Πού θέλεις? Εδώ? Αυτό? Αυτό δεν είναι παιχνίδι αγαπούλα μου. Να σου δείξω ποιο είναι που ψάχνεις. Αυτό είναι με την τώρα. Αυτό είναι με την τώρα. Αυτό είναι με την τώρα. Τώρα θα μιλάς, δεν θα μου δείχνεις, θα μου μιλάς. Να μιλάς με το στοματάκι σου. Πού είναι το στόμα σου? Να το στόμα σου και θα κάνει μπλα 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 αυτό το στόμα. Μπλα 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 θα κάνει αυτό το στοματάκι σου. Πώς θα κάνει? Μπλα μπλα μπλα. Μπλα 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 θα κάνει. Λοιπόν, πάρουμε αυτό που σου αρέσει. Έλα. Έλα ζουζού. Λοιπόν, ποιο θα παίξουμε? Sandy, I love you. Sandy, give me 5. Κάρφωσε 5. Κάρφωσε 5. Έλα, κάρφωσε 5. Έλα, κάρφωσε 5. Τους που να ξεκινήσει. Κάρφωσε 5. Έλα. Το πλάι. Κάρφωσε 5. Χωρίς το πόδι σου. Κάρφωσε 5. Έλα, στο πλάι. Πάνω ψηλά. Τι θέλεις το δαχτυλίδι μου? Εκεί κάτω χαμηλά θέλεις πάντα? Α, με σπρώχνεις? Τι θέλεις? Τώρα ξεκινάει, πρέπει να περιμένουμε να γίνει. Πρέπει να σβήσουμε αυτά, να πάει πιο γρήγορα. Έχω κάτι αναμένο που το κάνει και πάει πιο αργά. Τώρα θα ξεκινήσει. Τώρα τη συμφωνία θα λέμε εμείς. Εντάξει, το play πρέπει να πατήσουμε. Να την η Δώρα. Πού είναι η Δώρα? Πού είναι η Δώρα, Σάντι? Πού είναι? Δείξε μου, πού είναι η Δώρα? Πού είναι η Δώρα? Να την η Δώρα και ο Βούτς. Δώρα Βούτς. Λοιπόν, πού θες να πάμε? Στο σπίτι? Στο σχολείο? Τα Χριστούγεννα? Στο δάσος? Στο παλάτι? Πού? Στο παλάτι της Γοργόνες. Έλα Έλλη, το αγαπημένο σου είναι. Το παλάτι της Γοργόνες είναι. Έλα κι εσύ. Έλα κι εσύ από εδώ. Έλα όμορφη. Έλα κι εσύ. Να σε βλέπει και εσένα. Έκανες κακά εσύ? Όχι. Αφού το μυρίζω. Δεν έχω μύτη και μυρίζω, Έλλη. Έλα. Έλα κι εσύ μέσα. Να τα κοριτσάκια μου τα ωραία. Έλα. Έλα κι εσύ μέσα.
Λοιπόν, να το σπίτι της γοργόνας. Και τι κάνει το ακταπόδι? Βγάζει το καπέλε του και βγαίνει και ένα ψαράκι έξω από το καπέλε του και κολυμπάει μέσα στο νερό. Και το βάλουν το μαγικό αστέρι πάνω από τη γοργόνα. Τι κάνει η γοργόνα? Κολυμπάει πάνω κάτω και κάνει και κολοτούμπες η γοργόνα. Και τώρα τι κάνει όταν βάζουμε το μαγικό αστέρι από πάνω της? Λέει γεια σου! Και ο Μπούτς τι κάνει? Τι κάνει ο Μπούτς? Πάμε να αλλάξουμε την πάνα σου, Έλλη, δεν μπορώ. Μυρίζεις. Αφήσουμε τη Σάντι εδώ με την Ντόρα και τη γοργόνα. Να πάμε να αλλάξουμε την πανούλα σου, αγάπη μου. Ας σου βγάλω τα παπουτσάκια σου, να Σάντι. Περίμενα, να σου βγάλω τα παπουτσάκια. Ναι, τα περιμένεις. Τα περιμένεις, Σαντούλα. Τα περιμένεις, αγάπη. Παναγίτσα.